η φιλοκυβερνητική εφημερίδα Μιλιέτ, σκληρή τουρκοφασιστική φυλάδα, επικρίνει σήμερα τον Έλληνα Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη για τις δηλώσεις του στην τελετή μνήμης της 50ης επετείου της ειρηνευτικής, όπως τη λένε, επιχείρησης της 20ης Ιουλίου, υποστηρίζοντας ότι προέβη σε σκανδαλώδεις δηλώσεις επειδή δήλωσε ότι, επιλέξει τι είπε ο Μητσοτάκης, ο ελληνισμός δεν θα πάψει να αγωνίζεται μέχρι να επανενωθεί η Κύπρος. Πού να λέει και να απελευθερωθεί. Οι τοποθετήσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού για την ανάγκη μιας ενιαίας κυπριακής δημοκρατίας και την ελληνοτουρκική προσέγγιση φαίνεται να ενόχλησαν την τουρκική εφημερίδα, που δεν διστάζει να τον κατηγορήσει για τη στάση του, το Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης υποστήριξε ότι δεν αποδέχονται τετελεσμένα και ότι έχουν μόνο μία επιδίωξη. Είναι λόγια της Μιλιέτ. Μία κυπριακή δημοκρατία με ενιαία κυριαρχία σε μία διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία σε ένα ενιαίο κράτος, όπως προβλέπουν τα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Αναφερόμενος στις σχέσεις Άγκυρας-Αθήνας, ο Μητσοτάκης είπε ότι η ελληνοτουρκική προσέγγιση βοηθάει και στην πρόοδο του Κυπριακού. Είμαι ειλικρινής με την Άγκυρα. Το γεγονός ότι συζητούμε για όλα τα θέματα δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε σε όλα. Εμπιστεύομαι το δίκαιο και τις θέσεις μας. Όσο τα τετελεσμένα στο πεδίο δεν γίνονται τετελεσμένα στην καρδιά του ελληνικού λαού και της διεθνούς κοινότητας, υπάρχει πάντα ελπίδα, είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, και αυτά θεωρούνται πρόκληση. Σκανδαλώδεις δηλώσεις για την Τουρκία. Ξέρετε γιατί? Γιατί όταν πας στην Ουάσιγκτον και συμφωνείς με τον Ερντογάν ότι δεν θα προκαλέσεις, και τη στιγμή που ο Ερντογάν κατεβαίνει κάτω και απευθυνόμενος στο Μητσοτάκη λέει τι θα κατεβείς να κάνεις κάτω, να αποδώσεις τιμές στους τρομοκράτες της ΕΟΚΑ, δηλαδή και όλα τα άλλα για δύο κράτη και δεν ότι δεν είναι εισβολή, δεν είναι κατοχή, όλα αυτά δεν είναι προκλήσεις. Και είπε τα αυτονόητα. Και τι αυτονόητα? Μία ξενέρωτη ομιλία έκανε. Κανένας δεν κατάλαβε τίποτα. Σου λέει τι λέει αυτός ο άνθρωπος? Δεν καταδίκασε την εισβολή, την παράνομη εισβολή. Δεν καταδίκασε την παράνομη κατοχή και τον παράνομο τουρκικό στρατό στο νησί που βρίσκεται παρανόμως. Δεν καταδίκασε τη λαιλασία των περιουσιών. Το έγκλημα πολέμου που είναι τόσες χιλιάδες έπικοι, δημογραφική αλλίωση. Τις 550 εκκλησίες και τα 40-50 μοναστήρια που βεβηλώνονται. Δεν τα καταδίκασε αυτά. Την Αμόχωστο, τα Βαρόσια. Δεν είπε κουβέντα. Και παρόλα αυτά αυτό είναι. Όταν κάθεσαι και συμφωνείς, τι είναι δυνατόν να κάθεσαι και να επιτρέπεις να σου θέτει τέτοιο θέμα στη συζήτηση? Έπρεπε να το πει, Πρόεδρε, στην Κύπρο θα πάω και θα πω αυτά που επιβάλλει η αλήθεια, το διεθνές δίκαιο και τα εθνικά μου συμφέροντα. Αυτή είναι μια στάση ενός κανονικού πρωθυπουργού μιας κανονικής χώρας. Τι θα πει δεν θα προκαλέσω? Πέραν του ότι εξευτελίζει την Ελλάδα και τον ίδιο το Μητσοτάκη όταν του λέει βάλε στη θέση του τον Υπουργό Άμυνας. Τι είναι ο Ερντογάν? Επιθεωρητής στην Ελλάδα? Και να κουνάει το δάχτυλο στο Μητσοτάκη και λέει βάλε, και να το λέει αγενή και όλες αυτές τις αθλιότητες. Και να έχουμε αυτές τις γλυκανάλατες αναφορές του Μαρινάκη, κανείς δεν μπορεί να διχάσει και να... Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Πού τα βρήκατε αυτά? Έτσι κυβερνέτε μια χώρα? Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Μπαρτσελή, ο οποίος δεν είναι τυχαίος, και αφήστε αυτά τα ακραίος. Τι θα πει ακραίος? Συγκυβερνά. Συγκυβερνά με τον Ερντογάν. Τι θα πει ακραίος? Ό,τι πιστεύει ο Ερντογάν το πιστεύει και ο Μπαξελή και το ανάποδο. Λέει λοιπόν, οι δηλώσεις του Υπουργού Άμυνας της Ελλάδας είναι γεμάτες ασέβεια, αλαζονία και παραλήρημα. Ό,τι είπε ο Ερντογάν. Η ειρηνευτική επιχείρηση, να είχαμε να λέγαμε, της 20ης Ιουλίου έβαλε τέλος στην προσπάθεια γενοκτονίας. Οι εχθροί της Τουρκίας έχουν χάσει τον ύπνο τους. Αυτά γιατί τα λέει? Μα δεν αναδεικνύεις εσύ και σε επίπεδο δηλώσεων και διεθνώς τα εγκλήματα που κάνει η Τουρκία, σου λέει ότι κάναμε εμείς γενοκτονία. Ποια γενοκτονία κάναμε? Να βάλουν τον κατάλογο των νεκρών που σκοτώθηκαν από Έλληνες στην Κύπρο. Ποια γενοκτονία κάναμε εμείς?
Οι αρχιγενοκτόνοι που σκότωσαν εκατομμύρια ανθρώπους. Και τολμούν, αλλά προσέξτε, όταν βάζουν στα βιβλία τους το θέμα της γενοκτονίας και λένε εκεί ότι εμείς κάναμε γενοκτονία οι Έλληνες στον Πόντο και στη Μικρασία και δεν κάνουμε διάβημα, έρχονται και μας κατηγορούν για γενοκτονία εμάς στην Κύπρο. Έτσι είναι. Όταν δεν λειτουργεί σαν κανονικό κράτος, σε καβαλάνε. Μετά έβαλε στο στόχαστρο την Δέσποινα Βανδύ. Είπε, μία Ελληνίδα τραγουδίστρια δεν έδειξε σεβασμό στη σημαία της Τουρκίας και την εικόνα του φθουνού, του εξαποδό, του Μουσταφά Κεμάλ, και αυτό είναι μία απόδειξη της ανηθικότητας που δοκιμάζει την υπομονή μας. Προσέξτε, άλλη αθλιότητα, άλλο ψέμα πάλι. Η Βανδύ δεν είπε τίποτα για τη σημαία. Καταρχάς, είναι λογικό τώρα να πάει να κάνει σε μια ξένη χώρα που γνωρίζετε τα ελληνοτουρκικά και να βάζετε μια σημαία 5x5. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Αλλά εν πάση περιπτώσει είπε για την αφίσα. Εγώ ήρθα εδώ να κάνω συναυλία. Τι δουλειά έχουν αυτά σε μια συναυλία? Δεν τραγουδάω. Πού είναι η προσβολή? Εσείς κάνατε προσβολή με τις άθλιες πρακτικές που ακολουθείτε για να εξευτελίζετε καλλιτέχνες και πολιτικούς Έλληνες. Μόνο που δεν μάσησε η Γαρασαρότσα, η Νικοπολίτισσα, η Βανδύ και σας πόνεσε, έτσι. Αν υπάρχει μια κανονική κυβέρνηση στην Ελλάδα, θα σας πονάει κάθε μέρα με τη στάση που θα παίρνει στις προκλήσεις σας. Όσον αφορά το Κυπριακό, έκανε το άσπρο μαύρο λέγοντας ότι είναι ένα πρόβλημα για το οποίο ευθύνονται όσοι φοβούνται την επίλυσή του. Λέει, από το 1978 όσες φορές προσπαθήσαμε να το λύσουμε με συνομιλίες, απέτυχαν εξαιτίας της ελληνικής πλευράς. Η ελληνική πλευρά ήταν πάντα αυτή που δεν είχε τη θέληση να βρεθεί μια λύση και πάντα έκανε σαμποτάζ σε κάθε προσπάθεια. Και λέει, πρέπει να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος. Η Κύπρος δεν είναι απλά ένα νησί στο οποίο μένουν άνθρωποι. Είναι ένα μνημείο της ύπαρξης του τουρκικού έθνους. Ακούστε. Οι άνθρωποι, όπως ο κάθε εθνικιστής, με την έννοια ότι στηρίζει την ιδεολογία του πάνω σε ψέμα, είναι σαλταρισμένος. Όπως ο κάθε εθνικιστής σε κάθε χώρα του κόσμου. Σαλταρισμένος υπό την έννοια ότι στηρίζει αυτό το ιδεολόγημα πάνω σε ψέματα. Προχτές στο Κούριον, το Κούριον είναι ένας αρχαιολογικός χώρος κοντά στη Λεμεσό, έχει ένα καταπληκτικό θέατρο, γίνονται και παραστάσεις εκεί, βρέθηκε ναός της Αρτέμιδος, δίδυμη με τον Απόλλωνα, όχι ναός, ένα άγαλμα, γλυπτό μαρμάρινο. Από πού και ως πού βρεξευτιλισμένε με την έννοια είναι, πώς το είπε, μνημείο ύπαρξης του τουρκικού έθνους. Σκάψτε και βρείτε κάτι που να έχει σχέση με το τουρκικό έθνος, από πού και ως πού. Αλλά γιατί σας λέω? Γιατί και άλλοι γείτονες κάνουν τέτοια κόλπα και αναφέρομαι στους Αλβανούς, τους ταΐζουν ψέμα για το ένδοξο παρελθόν κτλ. Το ένδοξο παρελθόν του κάθε έθνους υπάρχει στα γραπτά που έχει αφήσει, στα κείμενα που έχει αφήσει, στη συμβολή στις τέχνες και στην επιστήμη, στα αγάλματα, στα θέατρα, στους ιερούς, στους ναούς. Εκεί βρίσκεται η ιστορία του κάθε έθνους και αναλόγως λες, στηρίζεσαι σε αυτά και λες, εγώ είμαι περήφανος. Όλοι οι λαοί και όλα τα έθνη, τα μέλη όλων των εθνών έχουν δικαίωμα να είναι περήφανα για το δικό τους έθνος. Όλοι ανεξαιρέτως. Αλλά να στηρίζεται και σε ιστορική πραγματικότητα. Όχι σε παραμύθια, διότι γίνεται δηλητηριώδες τότε το θέμα. Εντάξει, και επαναλαμβάνω, δεν αφορά μόνο τους Τούρκους αυτό. Αφορά τους Σκοπιανούς, αφορά τους Αλβανούς, εντάξει. Κοιτάξτε, αναζητήστε τα αρχαία κείμενα των λαών σας, των εθνών σας και πάνω σε αυτά χτίστε την ιδεολογία σας. Όχι σε ψέματα, όπως εδώ ο κύριος. Λέει λοιπόν, η Κύπρος δεν είναι απλά ένα νησί στο οποίο μένουν άνθρωποι, είναι ένα μνημείο της ύπαρξης του τουρκικού έθνους. Αν δεν είχαμε την τουρκική παρέμβαση πριν 50 χρόνια, τότε θα είχαμε τις ίδιες καταστροφές με αυτές στη Γάζα. Άλλαν τ' άλλων.
Δεν θα πρέπει να πιστέψουν ότι έχουμε ξεχάσει τις επιθέσεις σε βάρος των παιδιών, των γυναικών και των συμπατριωτών μας. Οι Τούρκοι ήρθαν αντιμέτωποι με τη συμμορία της ΕΟΚΑ και έδωσαν τη ζωή τους. Το Οθωμανικό χαστούκι έπεσε στο πρόσωπό τους. Άλλο ψέμα. Η ΕΟΚΑ ήταν αντιαπικιακός, οργάνωσε αντιαπικιακό αγώνα. Δεν στράφηκε ποτέ εναντίον των Τουρκοκυπρίων. Γιατί λένε ψέματα, για πέστε μου. Τώρα, το τουρκικό Υπουργείο Εθνικής Άμυνας έγραψε επικεφαλίδα. Μπορεί να έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ. Βγήκε ο Άδωνης χθες στο Open και λέει πιο πιθανό είναι να πάμε εμείς ξαφνικά ένα βράδυ και να μας βρουν στην Άγκυρα, διότι σε κάνα 2 χρόνια θα διαθέτουμε τα F-35, τα οποία είναι αόρατα στα τουρκικά ραντάρ και πραγματικά θα μας δουν ξαφνικά ένα βράδυ στην Άγκυρα, αν συνεχίσουν σε αυτό το βιολί. Μιλάμε για εκατοντάδες άρθρα στην Τουρκία. Η αντίδρασή τους, προσέξτε, εγώ δεν έχω μιλήσει για υπηρεσιακά θέματα από την υπηρεσία, όπως ξέρετε ποτέ ούτε πρόκειται να μιλήσω. Αλλά έχω μια εμπειρία που δεν σχετίζεται με την υπηρεσιακή μου, με την παρουσία μου στην υπηρεσία. Όταν ως συνταξιούχος και κάποια στιγμή είδα σε μια ευρωπαϊκή χώρα έναν ανώτατο Τούρκο αξιωματικό απόστρατο. Και μου διηγήθηκε το εξής, ότι κάποια στιγμή ο Καρανταΐ, αρχηγός ΓΕΘΑ, είχε καλέσει τους επιτελείς του και του παρουσίαζαν τα σχέδια για τα νησιά του Αιγαίου. Και σε κάποια στιγμή του παρουσίασαν το σχέδιο για τη Μυτιλήνη, για τη Λέσβο. Εκεί λοιπόν είναι μια ακτή, λέει είναι ακτή απόβασης αυτή, και λέει ο Καρανταΐ στον επιτελή που του παρουσιάζει το σχέδιο, είναι αυτή η ακτή που είπε ο Παπανδρέου πριν από 10 χρόνια ο Ανδρέας, εδώ θα τους βυθίσουμε τους Τούρκους. Ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε πάει σε μια άσκηση, ήταν και υπουργός Εθνικής Άμυνας, είχε πάει σε μια άσκηση και τις 98 ΑΔΕ και εκεί είπε μπροστά στις κάμερες, έκανε αυτή τη δήλωση. Εδώ θα βυθίσουμε τους Τούρκους. Και μετά από 10 χρόνια τη θυμόντουσαν. Γιατί κάνω αυτή την αναφορά? Τη θυμόντουσαν σε ανώτατο επίπεδο. Όταν γίνονται δηλώσεις δεν γίνονται για πλάκα. Όπως νομίζουν εδώ το έχω να πω τα σούργελα, αλλά δεν το λέω, όπως έλεγε και ο Εξαρχάκος. Όταν κάνουν δηλώσεις, λέει τις κάνουν για εσωτερική κατανάλωση. Στον κακό σας τον καιρό. Οι δηλώσεις κάτι υποδηλώνουν, κάτι κρύβουν, για κάποιο λόγο τις κάνουν οι Τούρκοι. Όλες τις δηλώσεις. Και δεν τις κάνουν για εσωτερική κατανάλωση που λέτε εσείς ή για να ικανοποιήσουν το ακροατήριο. Είναι η εκδήλωση στα λόγια των σχεδίων που έχουν, είτε για την Κύπρο ή για τα νησιά. Όταν είδε λοιπόν αυτός εδώ θα τους βυθίσουμε, όταν είπε ο Παπανδρέου, αυτοί καθίσαν και το θυμόντουσαν 10 χρόνια μετά. Σου λέει αυτοί έχουν σχέδια, θα μας βυθίσουν. Για να κάνει, σου λέει, αυτή τη δήλωση ο Άδωνης, πάνε να πει ότι έχουν τέτοια σχέδια. Και αντέδρασαν, πήραν φωτιά. Προσέξτε, ποιοι. Η εφημερίδα Σαμπάχ. Ο Έλληνας υπουργός δεν μπορεί να το χωνέψει. Νομίζω ότι μπορεί να απειλεί την Τουρκία ξαφνικά ένα βράδυ. Και λέει διάφορα. Η Τζουμχουριέτ. Άσχημο μήνυμα από την Αθήνα προς την Άγκυρα. Μπορούμε να προσγειωθούμε στην Άγκυρα ξαφνικά μια νύχτα. Η Halk TV, που είναι κεντροαριστερή. Αμετροεπείς κουβέντες από Έλληνα υπουργό κατά την επέτειο της Κυπριακής επιχείρησης. Το Aydin Post, το Αιδινίου. Σκανδαλώδης δήλωση του Έλληνα Υπουργού Υγείας κ. Γεωργιάδη. Μπορεί να έρθουμε στην Άγκυρα ξαφνικά ένα βράδυ. Το Haber Actuel, και αυτό μετριοπαθές. Ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, δήλωση φλάς από την Ελλάδα. Το Τογρού Haber, αγενής δήλωση από τον Έλληνα Υπουργό. Θα έρχομαι ξαφνικά στην Άγκυρα ένα βράδυ. Το Haber 3, θρασί ξέσπασμα της Ελλάδας. Μπορούμε να προσγειωθούμε στην Άγκυρα οποιαδήποτε ώρα της νύχτας. Χουριέτ, δεύτερη σκανδαλώδης δήλωση από την Ελλάδα μετά το Δένδια. Μπορούμε να έρθουμε στην Άγκυρα με F-35 ξαφνικά μια νύχτα. Και εκεί υπάρχουν δηλώσεις του αντιπτέραρχου εν αποστρατεία του Ερντογάν Καρακούς. Μετά, Χαμπέρ Βακτ, ο Έλληνας υπουργός τρελάθηκε. Μπορούμε να βρεθούμε στην Άγκυρα ξαφνικά μια νύχτα. Η εφημερίδα Μιλάτ, μεγάλο θράσος ο Έλληνας υπουργός, λέει ότι μπορούν να έρθουν ξαφνικά στην Άγκυρα ένα βράδυ. Καμουντάν Χαμπέρ,
Λόγια που προκαλούν το γέλοτα από Έλληνα Υπουργό Υγείας. Το γέλοτα, καλά, όταν θα τη φάτε θα καταλάβετε. Λέμε εδώ στην Ελλάδα, και το λέω στους Τούρκους που μ' ακούνε, υπάρχει μια έκφραση. Του ήρθε από εκεί που δεν το περίμενε. Ή δεν ξέρει από πού την έφαγε. Έτσι θα γίνει, αν συνεχίσετε. Και η Takvim, ο Έλληνας Υπουργός Υγείας κ. Γεωργιάδης, ξεπέρασε τα όρια. Άθλια απειλή για το τουρκικό έθνος. Θα έρθουμε ξαφνικά μια νύχτα. Όταν το κάνετε εσείς δεν είναι άθλιο. Όταν λέει μια κουβέντα απάντηση σε αυτό που έχετε κάνει, πέσατε να τον φάτε. Αυτά δεν τα αναλύουν ειλικρινά, ξέρω, έχω μιλήσει με υπουργούς και με πρωθυπουργούς, δεν αναλύουν σωστά την Τουρκία ή δεν θέλουν να την αναλύσουν και καταλήξαμε σε αυτήν την τραγική κατάσταση που είμαστε σήμερα.